Ένα δυνατό χειροκρότημα στα τύμπανα. Είναι ο Γιάννης Αγγελόπουλος. Στον μπάσο είναι ο Παρασκευάς Κίτσος. Στα πλήκτρα και το πιάνο είναι ο Γιώργος Θεοδωρόπουλος. Όλα αυτά τα υπέροχα έγχορδα οργανάκια άγγιξαν τα μοναδικά χέρια του Νικόλα Πασαλίδη. Τραγουδάει, παίζει ηλεκτρική και ακουστική κιθάρα και ενορχιστρώνει αυτή την παράσταση. Ευρυπίδης Ζεμενίδης. Στα φώτα είναι ο Βασίλης Καραμούζης. Στον ήχο για εμάς είναι ο Αργύρης Λιανός. Στον ήχο για εσάς είναι ο Νίκος Παπάς. Είμαστε έτοιμοι? Και οι πίσω είμαστε